identity. Και μιλάω κυρίως για τα μαρξιστικά λαϊκιστικά κινήματα, όχι τόσο τα μαοιστικά, που είχαν μια πολύ πιο ισχυρή λαϊκιστική ταυτότητα. The first successful populist movement of the post-war period was Poujadism in France in the late 1950s. Ένα από τα πιο δημοφιλή λαϊκιστικά κινήματα ήταν αυτό που εμφανίστηκε στα τέλη της δεκαετίας του 50 στη Γαλλία, το κίνημα του Poujadism. Well, Poujadism was by much a flash party. It emerged and it kind of died within a couple of years. It has had a massive influence on French politics since. Παρόλο που ήταν ένα κόμμα σαν διάχοντας αστέρας, δηλαδή εμφανίστηκε και γρήγορα στο προσκήνιο και μετά πολύ γρήγορα εξαφανίστηκε, είχε πάρα πολύ μεγάλη επίδραση στην πολιτική σκηνή στη Γαλλία. Most notably Jean-Marie Le Pen, who is the godfather of the most important far-right party in Europe, was elected on the Poujadist list. Ο Jean-Marie Le Pen, ο οποίος θεωρείται κατά κάποιον τρόπο ο νονός των λαϊκιστικών κομμάτων, των ακροδεξιών κομμάτων στην Ευρώπη, εκλέχθηκε μέσα στα πλαίσια αυτού του κινήματος. Well, there were some successes in the 1970s and 80s. Overall, the rise of right-wing populism really took off in the 1990s. Υπήρχαν κάποιες επιτυχίες στη δεκαετία του 90 και του 80 και του 90, αλλά κυρίως η άνοδος σημειώνεται του δεξιού λαϊκισμού στη δεκαετία του 90. And this is what I call populist radical right parties that combine nativism, authoritarianism and populism. Και μιλάω για τα ριζοσπαστικά δεξιά κόμματα, τα οποία συνδυάζουν τον ατυπισμό και τον λαϊκισμό. Και τον αυταρχισμό. Again, while there were some left-wing populist successes before, left-wing populism seems to have only taken off in the 21st century. Και παρόλο που υπήρξαν κάποιες μικρές επιτυχίες του αριστερού λαϊκισμού προηγουμένως, κυρίως απογειώθηκε ο αριστερός λαϊκισμός στον 21ο αιώνα. So this is a bit of a difficult to read table of the electoral successes of populist parties in Europe. Είναι κάπως της ανάγνωστος πίνακας των εκλογικών επιτυχιών και αποτελεσμάτων των λαϊκιστικών κομμάτων στην Ευρώπη. So we have a list of the country, a list of the populist party, then the success, the electoral support in the last European election, the electoral success in the last national election, the ranking in the last national election, the percentage of total votes for populist parties in that country, and then the change in that total vote compared to the last national election. Έχουμε στην πρώτη στήλη τη χώρα, στη δεύτερη στήλη το Εθνικιστικό Κόμμα, στη τρίτη στήλη έχουμε τις ευρωεκλογές, τις τελευταίες ευρωεκλογές, στην επόμενη στήλη έχουμε τις εθνικές εκλογές, μετά είναι η κατάταξη του κόμματος ανάλογα με τη δύναμη που πήρε, με το ποσοστό που πήρε στη χώρα, το σύνολο του ποσοστού που πήραν τα λαϊκιστικά κόμματα σε κάθε χώρα και η αλλαγή, η μεταβολή σε σχέση με τις προηγούμενες εθνικές εκλογές. Parties in black are radical right. Με το μαύρο χρώμα είναι τα ριζοσπαστικά κόμματα της δεξιάς. Blue are right. Δεξιά, τα δεξιά κόμματα με μπλε. Red is radical left. Με κόκκινο είναι ριζοσπαστική αριστερά. And green is kind of esoteric. Και το πράσινο είναι εσωτερικά, κατά κάποιον τρόπο, κόμματα. Δεν έχουν συγκεκριμένη ταυτότητα. So let me summarize the most important things. Populist parties are successful in most European countries today. Για να συνοψίσω λοιπόν τα πιο σημαντικά σημεία, τα λαϊκιστικά κόμματα είναι επιτυχημένα στις περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες της μέρας μας. On average, they score about 17% of the vote in national elections. Κατά μέσο όρο έχουν ένα ποσοστό περίπου 17% στις εθνικές εκλογές. And it is always important to remember that we come from 100%. This means 83% do not vote for populists. Και πάντα πρέπει να έχουμε κατά νου ότι το ποσοστό
82% αυτό με το οποίο ξεκινάμε, που σημαίνει ότι το 83% δεν ψηφίζουν τα λαϊκιστικά κόμματα. Overall, the trend is up, but most populist parties are volatile. Σε γενικές γραμμές η τάση είναι ανωδική, αλλά τα περισσότερα εθνικιστικά κόμματα είναι ασταθή. That means that they gain successes very quick, but they also lose them very quick. Αυτό σημαίνει ότι πολύ γρήγορα κερδίζουν ψήφους και πολύ γρήγορα τις χάνουν. And also there are very large differences cross-nationally and cross-temporally within Europe. Και υπάρχουν φυσικά πολύ μεγάλες αλλαγές, τόσο διαχρονικά όσο και διακρατικά εντός της Ευρώπης. For example, Belgium had one of the strongest right-wing populist parties before and is now one of the weakest. Για παράδειγμα, το Βέλγιο έχει ένα από τα ισχυρότερα λαϊκιστικά κόμματα στο παρελθόν, το οποίο στις μέρες μας είναι ένα από τα πιο αδύναμα. Some countries have predominantly a left populist party, others predominantly a right populist. Άλλες χώρες έχουν κυρίως αριστερά κόμματα, λαϊκιστικά κόμματα, τα οποία είναι πιο ισχυρά, ενώ άλλες έχουν δεξιά λαϊκιστικά κόμματα. In 5 countries, populists are the biggest political party. Σε 5 χώρες τα λαϊκιστικά κόμματα είναι τα μεγαλύτερα πολιτικά κόμματα. This is Switzerland, Greece, Hungary, Italy, and Slovakia. Είναι η Ελβετία, η Ελλάδα, η Ουγγαρία, η Ιταλία και η Σλοβακία. In 6 countries, they are currently in the government. Σε 6 χώρες είναι κυβέρνηση αυτά τα κόμματα. Switzerland, Greece, Hungary, Lithuania, Norway, and Slovakia. Ελβετία, Ελλάδα, Ουγγαρία, Λιθουανία, Νορβηγία και Σλοβακία. Importantly, though, only in 3 of them they are the major force. Αλλά είναι σημαντικό ότι σε 3 από αυτά τα κράτη είναι η βασική δύναμη της ουσίας. So, of course, Greece, where both parties are populist. Έχουμε την περίπτωση της Ελλάδας, φυσικά είναι μία από τις 3 περιπτώσεις όπου και τα 2 κόμματα της ουσίας είναι λαϊκιστικά. Hungary, which has a one-party government, which is populist. Στην Ουγγαρία, όπου το ένα κόμμα που είναι στην εξουσία είναι λαϊκιστικό κόμμα. And Slovakia as well with SMEC. Και η Σλοβακία με το ΣΜΕΚ. In 3 countries, populist parties got the majority of the vote. Σε 3 χώρες τα λαϊκιστικά κόμματα είχαν την πλειοψηφία του σωστού στις εκλογές. That was in most cases several populist parties together getting the majority. Στις περισσότερες περιπτώσεις ήταν πολλά κόμματα λαϊκιστικά μαζί που έπαιρναν την πλειοψηφία. The highest, of course, is in Hungary, where Fidesz, the governmental party, is populist, and Jobbik, the most important opposition party, is also populist. Η εξαιρετική περίπτωση είναι αυτή της Ουγγαρίας, όπου και το κυβερνητικό κόμμα είναι λαϊκιστικό και το βασικό κόμμα της αντιπολίτευσης είναι και αυτό λαϊκιστικό. Finally, in 6 countries, a populist party is part of the political establishment. Και σε 6 χώρες ένα λαϊκιστικό κόμμα είναι μέρος του πολιτικού κατεστημένου. What I mean by that is that these are the parties that are accepted by pretty much the other parties. They're not perceived as the challengers. Και είναι αυτό που εννοώ, είναι ότι είναι κόμματα τα οποία γίνονται αποδεκτά από τα άλλα κόμματα, δεν θεωρούνται ως πρόκληση. So why is populism successful now? Γιατί είναι λοιπόν ο λαϊκισμός επιτυχημένος σήμερα? Oddly enough, we actually don't know that much about why populism is successful. Περιέργως δεν γνωρίζουμε και πολλά για το γιατί είναι επιτυχημένα. Or perhaps better phrased, under which conditions populist parties are successful. Ή για να το θέσω πιο σωστά, υπό ποιες συνθήκες αυτά τα κόμματα είναι επιτυχημένα. Most of our theories are very general and very vague. Most of our Theories. Περισσότερες από τις θεωρίες μας είναι ασαφείς. And so these are theories like globalization theory or crisis theory. Θεωρίες όπως η θεωρία της παγκοσμιοποίησης ή η θεωρία της κρίσης. And they make intuitively perfect sense. Και καταλαβαίνουμε ότι έχει νόημα αυτό. But the problem is that neither globalization nor crisis is very well defined. Γιατί και τα δύο αυτά, δηλαδή και η παγκοσμιοποίηση και η κρίση, δεν προσδιορίζονται με μεγάλη ακρίβεια. And to a certain extent, there's always globalization and there's always crisis. Και αν το δούμε από μία οπτική, πάντοτε υπάρχει και η παγκοσμιοποίηση και υπήρχε και η κρίση. But they're not always populist successes.
Αλλά αυτό δεν οδηγεί, δεν υπάρχουν πάντα όμως επιτυχίες του λαϊκισμού. And so we get to reasonably broad points. Important issues are not adequately addressed by elites. Σε κάποια λοιπόν, καταλήγουμε σε κάποια ευρεία ζητήματα, ευρείες κατηγορίες, όπως είναι ότι τα σημαντικά ζητήματα δεν αντιμετωπίζονται κατάλληλα και επαρκώς από τις ελίτ. Now, it's important that this is about the perception. Είναι σημαντικό να διασαφηνίσουμε εδώ ότι μιλάμε για τον τρόπο που βλέπουμε τα πράγματα. People think that these issues are not adequately addressed. Δηλαδή, ο κόσμος πιστεύει ότι τα ζητήματα αυτά δεν αντιμετωπίζονται επαρκώς. In many cases, these questions were not adequately addressed for 20, 30 years, but they've only become perceived as inadequately addressed in the last 10 years. Δηλαδή, μπορεί για δεκαετίες αυτά τα ζητήματα να μην αντιμετωπίζονταν σωστά από τις εκάστοτε ελίτ, αλλά τα τελευταία 20 χρόνια, για παράδειγμα, αντιλαμβάνεται ο κόσμος ή θεωρεί ότι δεν αντιμετωπίζονται σωστά. Elites are being perceived as either all the same or as powerless. Οι ελίτ θεωρούνται σαν να είναι είτε όλες ίδιες είτε ανίσχυρες. And actually, most of the mainstream parties in Europe have become much more similar than they were 20, 30 years ago. Και η αλήθεια είναι επίσης ότι τα τελευταία χρόνια, τα τελευταία 20 χρόνια περίπου, τα βασικά κινήματα του κατεστημένου έχουν αρκετές περισσότερες ομοιότητες από ό,τι πριν από 20-30 χρόνια. This has to do with the fact that, for example, religion became much less important for Christian Democrats, social democratic parties became accepted the market and became kind of third wave, and most of the liberal parties had already accepted some type of welfare state. Ένα θέμα και παράδειγμα είναι ότι τα χριστιανοδημοκρατικά κόμματα ή τα χριστιανοδημοκρατικά κόμματα η θρησκεία πλέον δεν είναι τόσο σημαντική και τα σοσιαλιστικά κόμματα, πολλά σοσιαλιστικά κόμματα έχουν αποδεχτεί την ελεύθερη αγορά ή πολλά φιλελεύθερα κόμματα έχουν δεχτεί ως έναν βαθμό το κράτος πρόνοιας. But otherwise, elites will also at times say, well, I cannot do this. Πολλές φορές όμως οι ελίτ έχουν πει, έχουν σηκώσει τα χέρια ψηλά και έχουν πει δεν μπορώ να το κάνω αυτό. For example, whenever the EU decides something that is not popular, the national politician will come back and say, well, I really fought for this, but I was outvoted. Πολλές φορές λοιπόν όταν παίρνει μια απόφαση η Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία δεν είναι και πολύ δημοφιλής με τον κόσμο, ο εθνικός πολιτικός έρχεται στην χώρα του και λέει τι να κάνω, αναγκάστηκα γιατί εγώ βέβαια ήμουν εναντίον, αλλά ψήφισαν, η πλειοψηφία ψήφισε υπέρ αυτού. And so populists will say, I can do that. Οι λαϊκιστές όμως λένε εγώ μπορώ να το κάνω. Think about Syriza. There are two options. Syriza presents a third and says, you say that this is not possible, I can make this work. Το παράδειγμα του ΣΥΡΙΖΑ. Υπάρχουν δύο εναλλακτικές επιλογές. Ο ΣΥΡΙΖΑ όμως λέει ότι υπάρχει και τρίτη. Εάν εσείς θέλετε να το κάνω αυτό, εγώ θα το κάνω. Alternatively, they say, okay, if the EU doesn't allow us to do that, we get out of the EU. Ή εναλλακτικά λέει, εάν δεν μας επιτρέψει η Ευρωπαϊκή Ένωση να το κάνουμε, θα βγούμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. In essence, this speaks to the repoliticization that populists are pretty much all about. Ουσιαστικά αυτό σημαίνει την επαναπολιτικοποίηση την οποία πρεσβεύει ο λαϊκισμός. Essentially, for populists, everything is potentially political. Για τους λαϊκιστές ουσιαστικά όλα είναι πολιτικά. One of the other reasons is that populist actors are attractive. Ένας άλλος λόγος είναι ότι οι φορείς που είναι στο λαϊκιστικά κινήματα είναι ελκυστικοί. Politics is about demand side and supply side. Η πολιτική είναι ακολουθεί την αγορά στο θέμα της προσφοράς και της ζήτησης. Many of our theories only explain the demand side. Πολλές από τις θεωρίες μας εξηγούν μόνο την πλευρά της ζήτησης. They say, well, there's mass unemployment, therefore populist parties win. Λένε, για παράδειγμα, υπάρχει μαζική ανεργία, που σημαίνει ότι για αυτόν τον λόγο θα κερδίσει ένα λαϊκιστικό κόμμα. Irrespective of whether that populist party will have as its leader a very presentable person like Tsipras or a monkey. Ανεξάρτητα από το αν η ηγέτης του λαϊκιστικού κόμματος είναι
παρουσία του Τσίπρας ή μία μαϊμού. And of course, it matters what is on offer, what the populist actor offers to the voter. Και φυσικά έχει πολύ μεγάλη σημασία τι προσφέρει ο λαϊκιστής στον ψηφοφόρο. In most of the cases of successful populist parties, they have either a very strong organization or a very attractive leader. Στις περισσότερες περιπτώσεις που έχουμε επιτυχή λαϊκιστικά κινήματα, έχουμε είτε έναν πολύ ευπαρουσίαστο ελκυστικό ηγέτη, είτε ένα ισχυρή οργάνωση. Unfortunately, what is attractive is incredibly difficult to determine. Φυσικά το ελκυστικό είναι πάρα πολύ δύσκολο να το προσδιορίσουμε ακριβώς. First of all, it is culturally dependable. Εξαρτάται από τα πολιτισμικά δεδομένα. What is attractive to Greeks might be totally unattractive to Danes. Αυτό που είναι ελκυστικό για τους Έλληνες μπορεί να είναι τελείως μη ελκυστικό για έναν Δανό. So you can't really say that this type of leader will be successful as a populist in any context. Δεν μπορούμε λοιπόν να πούμε ότι αυτού του είδους ο ηγέτης θα είναι επιτυχημένος ως λαϊκιστής σε οποιοδήποτε πλαίσιο. Finally, the media structure is much more favorable towards populists these days. Επίσης, οι δομές των μέσων ενημέρωσης είναι πολύ πιο ευνοϊκές προς τους λαϊκιστές σήμερα. Now let's be clear, in most countries, the mainstream media is anti-populist. Στις περισσότερες χώρες βέβαια, τα μέσα ενημέρωσης του κατεστημένου, τα κύρια μέσα ενημέρωσης, είναι αντιλαϊκιστικά. And I think one of the most striking examples is The Guardian. Ένα από τα πιο σημαντικά παραδείγματα είναι η Guardian. The Guardian is the lefty newspaper in the UK, which has always supported radical left or pseudo-radical left initiatives. Είναι μια αριστερή εφημερίδα του αριστερού χώρου, η οποία πάντα υποστήριζε αριστεριστικές ή αριστερές πρωτοβουλίες. And it has published a lot of op-eds in favor of Syriza and Podemos. Και έχει αρκετές φορές δημοσιεύματα που είναι υπέρ του ΣΥΡΙΖΑ και των Podemos. But it has also written an editorial where by and large, if it's the choice between an anti-establishment radical left and an establishment, they support the establishment. Εάν όμως υπήρχε ένα κύριο άρθρο στην εφημερίδα αυτή τη στιγμή, στο οποίο έλεγε ότι εάν υπήρχε ένα κατεστημένο κόμμα και ένα κατεστημένο κόμμα λαϊκιστικό, τότε σίγουρα θα υποστήριζε αυτό που ήταν του κατεστημένου. But the media, which has become much more commercial, does address a lot of issues that are very favorable towards populism. Τα μέσα ενημέρωσης όμως, τα οποία έχουν γίνει πολύ πιο εμπορικά, πολλές φορές έχουν ζητήματα που είναι πολύ πιο λαϊκιστικά. Most notably corruption. Ασχολούνται πολύ συχνά και παράδειγμα με τη διαφθορά. The other thing is there is no longer a clear monopoly on information. Και το άλλο ζήτημα είναι ότι δεν υπάρχει ένα σαφές μονοπόλιο στην πληροφόρηση πλέον. Which means that things can no longer be suppressed and actors can no longer be excluded. Που σημαίνει ότι οι καταστάσεις δεν μπορούν πλέον να συνεχίσουν να καταπιέζουν, να καταστέλλονται και οι διάφοροι φορείς, οι διάφοροι δράστες μέσα σε εισαγωγικά δεν μπορούν να αποκλείονται από τα μέσα. If an issue or an actor is very active and visible in the streets and on the social media, mainstream media will have to address it. Αν ένα ζήτημα ή ένας παράγοντας είναι πάρα πολύ δημοφιλής στα κοινωνικά μέσα, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, τότε τα μέσα του κατεστημένου, τα μέσα ενημέρωσης του κατεστημένου θα πρέπει να τον προβάλλουν. Secondly, commercial media tends to favor a kind of clear oppositions. Φυσικά τα βασικά μέσα, τα κύρια μέσα, τα μέσα του κατεστημένου συνήθως ευνοούν σαφείς αντιθέσεις και διακρίσεις. And so an establishment and a challenger is a very lucrative frame for the media.
το κατεστημένο από τη μια πλευρά και ένας παράγοντας που το αμφισβητεί από την άλλη, είναι μια πολύ ξεκάθαρη αντίθεση για τα μέσα του κατεστημένου. Let me say something short about Greece. Κάτι σύντομο τώρα για την Ελλάδα. And some things have already been said. Κάποια πράγματα ήδη έχουν αναφερθεί. Greece has the longest tradition of populist politics in Europe. Έχει τη μεγαλύτερη παράδοση λαϊκιστικής πολιτικής στην Ευρώπη. The party that has been almost completely ignored outside of Greece is PASOK. Ένα κόμμα το οποίο είχε παντελώς αγνοηθεί και παραμεληθεί εκτός Ελλάδος είναι το PASOK. Particularly in the 1980s, PASOK was clearly a left-wing populist party. Ήταν σαφές ότι στη δεκαετία του 80, το PASOK ήταν ένα αριστερό κόμμα. And by far the most successful populist party in Europe. Και μακράν το δημοφιλέστερο λαϊκιστικό κόμμα στην Ευρώπη. Second, liberal democracy was never fully established in Greece. Δεύτερον, η φιλελεύθερη δημοκρατία ποτέ δεν εδραιώθηκε ουσιαστικά και πλήρως στην Ελλάδα. Not just as a political system, but also in terms of values among the population. Όχι μόνο ως πολιτικό σύστημα, αλλά και ως αξίες στον πληθυσμό. In my opinion, the economic crisis has primarily changed the main left populist actor. Κατά τη γνώμη μου, η οικονομική κρίση έχει πρωταρχικά μεταβάλει το κύριο αριστερό λαϊκιστικό παράγοντα. And for the moment, Syriza has taken the place of what PASOK was in the 1980s, most notably. Και αυτή τη στιγμή ο ΣΥΡΙΖΑ έχει πάρει το ρόλο που έπαιζε το PASOK τη δεκαετία του 80. Now I'm talking specifically from an electoral point of view. Και μιλάω κυρίως από την πλευρά του εκλογικού σώματος. Obviously, PASOK was more than just an electoral party. It was a clientelist machine. It was a governmental party. Το PASOK ήταν ένα σύστημα που ασκούσε ουσιαστικά πολιτική βάση του πελατειακού συστήματος και ήταν ένα κυβερνητικό κόμμα, ένα κόμμα της ουσίας. I don't argue that Syriza today is the same organization as PASOK. Δεν ισχυρίζομαι ότι το ΣΥΡΙΖΑ είναι η ίδια οργάνωση, η χτυπική διοργάνωση που είχε το PASOK. I say that it performs the same function within the electoral and political system. Λέω ότι διεκπεραιώνει την ίδια λειτουργία εντός του πολιτικού και εκλεκτορικού συστήματος. Finally, the causes of the crisis are both external and internal to Greek politics. Τέλος, οι αιτίες της κρίσης είναι τόσο εξωτερικές όσο και εσωτερικές στην ελληνική πολιτική σκηνή. And this is an important difference to, for example, Spain or Ireland, which are also very hard hit. Και αυτή είναι μια βασική αντίθεση αν συγκρίνουμε την Ελλάδα με την Ισπανία και την Ιρλανδία, οι οποίες επίσης επήλυσαν σοβαρά από την κρίση. Well, both countries overextended economically. Και οι δύο χώρες είχαν ουσιαστικά βγει από τα όρια τους οικονομικά. Their base economic model and their political system functioned fairly well. Το βασικό τους οικονομικό σύστημα και το πολιτικό τους μοντέλο και το πολιτικό τους σύστημα φαινόταν να λειτουργούν αρκετά καλά. Which means that if the external problems are solved, Που σημαίνει ότι αν τα εξωτερικά προβλήματα επιληθούν, Spain and Ireland will be fairly okay. η Ισπανία και η Ιρλανδία θα είναι γενικά εντάξει σε γενικές γραμμές. Greece still has a fundamental issue to solve. Η Ελλάδα όμως εξακολουθεί να έχει ένα θεμελιώδες ζήτημα που πρέπει να επιλύσει. Thank you very much. Νομίζω έχουμε μια πληρέστερη εικόνα μετά την παρουσίαση του καθηγητή Mudde, ο οποίος είναι στη διάθεσή σας για οποιασδήποτε ερωτήσεις ή σύντομες τοποθετήσεις. Παρακαλώ, να ανάψουμε και το πρώτο. May I speak English or Greek or is there going to be a translation or? English is better than. Okay, so directly. Okay, first of all, I found really very interesting your theoretical framework
comparison between Greece and Spain. So I will try to form a kind of hypothesis. So if you see any wrong syllogism or... Okay, we have two parties which you pose as populist parties, and I'm referring to Syriza in Greece and Podemos in Spain. Your general framework is, I think that it's okay in order to find the latest evolution, given the fact that Podemos has been established, it's a newly established party, I mean 2014, although its appearance, it goes back to the 2012 events in Spain. But there are some problems. I mean, I'm really interested in what you say, that which are the conditions under which populism is successful. And of course, crisis and globalization are too general. I mean, they can be used as the context, but not as factors themselves. So I wonder if we can use newly political cleavages as symptoms of the situation. I mean, both parties use elitist rhetoric, casta in Spain, and we have new and old political parties in Greece. So we have a newly constructed political cleavage, I mean. Then we have the crisis itself, but you said that the crisis, the economic crisis, has different characteristics in Greece and in Spain. Although I have some doubts, but this is secondary anyway. So I wonder if we can have a kind of comparison between the two parties, given the fact that in Spain we have this Sunday we have the elections in Andalusia and general elections in November, so it's a little bit problematic. We haven't seen yet, but we have some demographic or demoscopic polls. We have polls that give some increasing tendencies for Podemos. That's okay, thank you then. Να έχουμε 2-3 ερωτήσεις ακόμα για να απαντήσει μαζί ο καθηγητής Mudde. Παρακαλώ. Αλλά μήπως πρέπει να μεταφράσετε σύντομα την ερώτηση. Το βασικό, αυτό που με ενδιέφερε είναι το βασικό θεωρητικό πλαίσιο, το οποίο είναι αρκετά ενδιαφέρον, και το πώς βλέπει την επιτυχία των αριστερών λαϊκιστικών κομμάτων στην Νότια Ευρώπη και αν μπορεί να γίνει μια σύγκριση μεταξύ Ισπανίας και Ελλάδας. Στην Ισπανία έχουμε το κόμμα των Podemos, το οποίο είναι ένα νεοειδρυθέν κόμμα σχετικά, εμφανίστηκε το 2012 με τα γεγονότα στην Ισπανία και εδραιώθηκε ουσιαστικά το 2014. Αλλά υπάρχουν αρκετά προβλήματα, όπως είπατε, στον τρόπο που βλέπουμε τις επιτυχίες και πώς μπορούμε να τις εντάξουμε μέσα σε ένα πλαίσιο, τις επιτυχίες του λαϊκισμού των λαϊκιστικών κινημάτων. Και όλη αυτή η ρητορική της ελίτ και του κάστα που είναι στην Ισπανία, το θέμα του κατά πόσο επηρεάζει η οικονομική κρίση ή όχι τις επιτυχίες των κομμάτων αυτών και αν μπορεί να γίνει τελικά αυτή η σύνδεση, ιδιαίτερα δεν έχουμε ακόμη βέβαια συγκεκριμένα ποσοστά, έχουμε τις εκλογές στην Ανδαλουσία, τις επερχόμενες κρατικές εκλογές τον Νοέμβριο στην Ισπανία, αλλά φαίνεται από τις δημοσκοπήσεις ότι είναι ανωδική η τάση των Podemos στην Ισπανία σε γενικές γραμμές. Παρακαλώ. I would put the question in English, so it will be better easier to understand. I have been very impressed by your explanation about failure of elites. And I guess I have an assumption, basic assumption, that the two big families of the European political parties have failed to address their proper